Οι Καραγκούνιδες. Κομμάτι της Ελλάδας η Θεσσαλία. Οι κάτοικοι της Έλληνες με ελληνικό πολιτισμό. Οι Καραγκούνιδες ζουν στους νομούς Καρδίτσας και Τρικάλων. Μέσα στους αιώνες δέχτηκαν Πέρσες, Ρωμαίους, Σλάβους, Φράγκους, Τούρκους, Ιταλούς, Γερμανούς. Πολέμησαν με αυτοθυσία για την ελευθερία τους και έμειναν Έλληνες. Έλληνες με ένα ξεχωριστό λαϊκό πολιτισμό διαφορετικό από τους Κουτσόβλαχους, τους Αρακατσάνους και τους υπόλοιπους Έλληνες των άλλων νομών της χώρας. Η ιστορία των Καραγκούνιδων της δυτικής παιδινής Θεσσαλίας είναι πολύ παλιά, εκτείνεται έως τους προϊστορικούς χρόνους. Είναι απόγονοι των Πελασγών, Πενέστες ή Μενέστες, οι οποίοι αναμίχθηκαν με την πάροδο των χρόνων με τους Θεσσαλούς. Δεν έχουν καμιά σχέση με αλβανικά ή αρβανιτόβλαχα στοιχεία, αλλά αποτελούν ένα από τα αρχαιότερα ελληνικά φύλλα που επιζούν έως σήμερα. Οι Θεσσαλίοι Καραγκούνιδες καλούμενοι, μεγίστην έχουν φήμην. Είναι γηγενείς πληθυσμοί της Θεσσαλιότητος, απόγονοι των αρχαίων Θεσσαλών. Οι Καραγκούνιδες, Έλληνες με ένα ιδιαίτερο λαϊκό πολιτισμό ομοιογενή και εξωτερικά διακριτό. Δεν γνωρίζουμε με ακρίβεια επιστημονική πότε, πώς και γιατί διαφοροποιήθηκαν από τους άλλους Έλληνες και κάτω από ποιες συνθήκες ανέπτυξαν τον πολιτισμό τους, έγραψε ο Αντώνης Αντωνιάδης στο έργο του «Γεωγραφία της Ελλάδος» το 1888. Η καταγωγή των Καραγκούνιδων και η ονομασία τους καλύπτεται από πυκνή ομίχλη. Ο όρος Καραγκούνιδες παραμένει αδιευκρίνιστος και επιστημονικά διερεύνητος. Δεν υπάρχουν ειδικές μελέτες που να διαφωτίζουν το θέμα και να προσδιορίζουν τι ακριβώς είναι οι Καραγκούνιδες. Πάντως, η ελληνικότητά τους είναι αδιαμφισβήτητη. Όλοι σχεδόν οι ερευνητές θεωρούν πως το όνομα Καραγκούνιδες το έδωσαν οι Τούρκοι κατακτητές. Φαίνεται πως ο όρος Καραγκούνης, σαν προσδιορισμός του παιδινού κατοίκου της Θεσσαλίας, αναφάνηκε μάλλον με την κατάκτηση της περιοχής από τους Τούρκους. Από την ιστορία των Καραγκούνιδων ξεχωρίζουν τρεις σταθμοί στην εξέλιξη της ζωής τους. Το 1881, που απελευθερώθηκαν από το τουρκικό ζυγό με την Βερολίνιο Συνθήκη και από ραγιάδες γίνονται ελεύθεροι Έλληνες. Από το 1430 ως το 1881, όμως, τους Τούρκους γεωκτήμονες τους διαδέχθηκαν Έλληνες, οι οποίοι αγόρασαν τα τσιφλίκια. Το 1923, που σημειώνεται η κοινωνική απελευθέρωση των Καραγκούνιδων με την απαλωτρίωση της γης. Το 1950, που επέρχεται το τέλος της πολεμικής περίοδου για την Ελλάδα και η απαρχή της προσπάθειας για την αγροτική, κοινωνική και πνευματική ανάπτυξη στην παιδινή Θεσσαλία, όπου κατοικούν οι Καραγκούνιδες. Με την εισβολή των Τούρκων το 1430 μετά Χριστόν στη Θεσσαλία, όλα τα χωριά ερημώθηκαν. Ο κάμπος έμεινε ακαλλιέργητος. Για το λόγο αυτό, στις απέραντες θεσσαλικές πεδιάδες μεταφέρθηκαν πολλοί καλλιεργητές από τη Μικρά Ασία. Οι περισσότεροι προέρχονταν από την περιοχή του Ικονίου και γι' αυτό ονομάζονταν Κόνιαροι. Όλη η γη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ανήκε στο δημόσιο. Ο Σουλτάνος, για να αμύψει εξαιρετικές πολεμικές πράξεις Τούρκων μεγιστάνων, δώρισε σε αυτούς χωριά από τα οποία εισέπραταν έσοδα και ζούσαν κατά τρόπο αρχοντικό. Το γεγονός αυτό συντέλεσε στο να γίνουν αρκετά θεσσαλικά χωριά τσιφλίκια των Τούρκων μεγιστάνων. Έτσι, σχεδόν όλα τα παιδινά χωριά της Θεσσαλίας έγιναν τσιφλίκια. Φτωχοζούσαν οι κολύγοι, κάτοικοι των χωριών, καλλιεργητές Έλληνες χριστιανοί. Αρχοντοζούσαν οι Τούρκοι τσιφλικάδες. Οι ραγιάδες δούλευαν και πότιζαν τα χωράφια με τον ιδρώτα τους. Την περίοδο της Τουρκοκρατίας, 1420-1881, οι Καραγκούνιδες είχαν να αντιμετωπίσουν άδικες φορολογίες, αυθαιρεσίες και καταπιέσεις, καθώς και σκληρές συνθήκες εργασίας. Όλες αυτές οι καταστάσεις, σε συνδυασμό με την κακή διατροφή και τους ανθυγιεινούς όρους διαβιώσεως, τους οδηγούσαν σε πρόωρο θάνατο. Φτώχεια και δυστυχία επικρατούσε στον Θεσσαλικό κάμπο. Οι αγρότες κολύγοι είχαν να αντιμετωπίσουν τις στερήσεις, την πείνα και την αβεβαιότητα. Η εικόνα της πνευματικής ανάπτυξης δεν είναι και η καλύτερη εκείνη την εποχή. Η έλλειψη παιδείας είχε οδηγήσει τους Καραγκούνιδες σε ένα βαθύ σκοτάδι αμάθειας. Κατά τα ολόμαυρα και πικρότατα εκείνα χρόνια, μέχρι το 1881, άντλησαν από την αδούλωτη ψυχή τους ικανά αποθέματα δυνάμεων και κατόρθωσαν να διατηρήσουν την ελληνική καταγωγή τους και το ελληνικό τους πνεύμα. Διατήρησαν αμόλυτη την προγονική τους γλώσσα και την ορθόδοξη χριστιανική θρησκεία. Έμειναν καθαροί Έλληνες χωρίς να παρουσιάσουν ξενικά στίγματα. Δεν επηρεάστηκαν από ξενικά έθιμα.
παρέμεινε ακμαίο το εθνικό τους φρόνημα. Η μακρά όμως δουλεία δημιούργησε παντελή στέρηση μορφώσεως και παιδείας.